Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα μία βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον Transformers R13 Spartan της Mastermind Creations. Και όπως βλέπετε, ο Spartan έρχεται με ένα μικρό κουτάκι, τον βλέπουμε εδώ πέρα στην ρομπότ μορφή του. Πάνω δεξιά θα δούμε ότι η φιγούρα είναι από ηλικίες 16 χρονών και πάνω. Το πορτάκι ανοίγει, είναι μαγνητικό. Θα δούμε εδώ πέρα μέσα τη φιγούρα σε ρομπότ μορφή. Ένα ωραίο artwork του Spartan εδώ πέρα στα αριστερά. Στην πάνω πλευρά του κουτιού θα δούμε το Spartan στη ρομπότ μορφή του. Τίποτα το ιδιαίτερο στα πλάγια του κουτιού. Κάποιες προειδοποιήσεις στην κάτω πλευρά του κουτιού. Και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Spartan και στις δύο μορφές του. Αυτά με το κουτί, ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Ο Spartan έρχεται με αυτά εδώ πέρα τα μόβτα κομμάτια. Με αυτό εδώ το κίτρινο το κομμάτι το οποίο χρησιμοποιείται για τη μεταμόρφωσή του στην όχημα μορφή. Ένα αλλιευτικό καμάκι. Ένα τρυπάνι, το όπλο του, έρχεται με αυτήν εδώ πέρα την κάρτα, τεχνικά χαρακτηριστικά στην πίσω πλευρά της κάρτας και φυσικά με τις οδηγίες του, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Οι οδηγίες μπορώ να πω ότι είναι ελλειπής και από την άλλη πλευρά θα δούμε μία μικρή ιστορία με τον Spartan. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ κυρίες και κύριοι έχουμε τον Spartan στην όχημα μορφή του. Ο Spartan είναι βασισμένος στον IDW Comic Impactor χαρακτήρα, ήταν ο αρχηγός των Wreckers. Αυτή εδώ πέρα είναι η όχημα μορφή του. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, ένα περίεργο tanks είναι. Βλέπετε έχει και εδώ πέρα ένα μικρό κενό. Ωραίες λεπτομέρειες επάνω στις ερπίστριες, ωραίες χαλιστές λεπτομέρειες. Βέβαια δεν είναι λειτουργικές οι ερπίστριες. Το μοναδικό μου παράπονο στην όχημα μορφή είναι ότι δεν μας έδωσαν ροδάκια κάτω από τις ερπίστριες. Έλα τώρα Mastermind Creations, σου δίνουμε 100 ευρώ για μια φιγούρα, δεν μπορείς να μας δώσεις τώρα 4 ροδάκια κάτω από τις ερπίστριες? Όπως βλέπετε δεν κυλάει. Επίσης όπως βλέπετε αυτά εδώ πέρα τα πιστόνια, αυτά εδώ, περιορίζουν την άρθρωση στον πυργίσκο. Γνώμη μου είναι ότι αυτά δεν χρειάζεται να τα έχετε συνδεδεμένα εδώ πέρα στον πυργίσκο. Και όπως βλέπετε βγαίνουν και πολύ δύσκολα, δεν είναι εύκολα να τα βγάλεις. Θα προσπαθήσω τώρα να βγάλω και το δεύτερο. Ορίστε. Τώρα όπως βλέπετε έχει το κανόνι εδώ πέρα και αυτά τα δύο μπορούμε να φανταστούμε ότι είναι δύο έξτρα μικρά κανόνια. Τώρα όπως βλέπετε ο πυργίσκος περιστρέφεται 360 μοίρες και το κανόνι μπορεί να κινηθεί πάνω κάτω. Δεν έχουμε κάποια άλλη άρθρωση επάνω στην όχημα μορφή. Θα σας δώσω τώρα και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα δούμε τον Spartan δίπλα στον Generations Sandstorm. Όπως βλέπετε ο Sandstorm είναι μια Voyager class φιγούρα. Ο Spartan είναι λίγο μικρότερος από τον Sandstorm. Επίσης θα ήθελα να προσθέσω ότι εδώ πέρα μπορούμε να βγάλουμε αυτά τα κανόνια προς τα έξω.
αυτά ουσιαστικά είναι οι πατούσες του, όπως βλέπετε, και επίσης μπορούμε να αποθηκεύσουμε και το όπλο του εδώ πέρα σε αυτήν την τρύπα. Μπορούμε να βάλουμε άμα θέλουμε και το αλλιευτικό καμάκι εδώ πέρα, αλλά ok, θα φαίνεται λίγο χαζό αυτό εδώ. Λοιπόν, πάμε να το μεταμορφώσουμε σε ρομπότ μορφή. Καταρχήν θα βγάλω αυτά εδώ τα δύο τα κομμάτια, γιατί βγαίνουν πολύ εύκολα. Θα αφαιρέσουμε και το κανόνι ώμο του και μετά θα αποσυνδέσουμε από εδώ πέρα τα πόδια του, και τα οποία θα τα ακουμπώσουμε εδώ πέρα, σε αυτήν εδώ πέρα την υποδοχή, έτσι ακριβώς. Θα ξεκουμπώσουμε από εδώ πέρα αυτό εδώ το κομμάτι και θα το φέρουμε έτσι κατά πάνω. Και θα ξεκουμπώσουμε από εδώ πέρα τις πατούσες και θα τις φέρουμε εδώ πέρα έτσι μπροστά. Αυτό είναι ένα σημείο που σε μπερδεύει συνήθως. Έτσι ακριβώς. Κατεβάζουμε τα πόδια έτσι προς τα κάτω και μετά τα γυρίζουμε 90 μοίρες από την πάνω πλευρά και 90 μοίρες από την κάτω πλευρά. Είναι πολύ σφιχτά εδώ πέρα η μυρή του. 90 μοίρες από την πάνω πλευρά και 90 μοίρες από την κάτω πλευρά. Επίσης αυτά εδώ πέρα τα κομμάτια τα φέρνουμε προς τα πάνω. Εδώ αυτός ο μυρός δεν λέει να στρίψεις με τίποτα. Είναι πάρα πολύ σφιχτός. Έπρεπε να το κάνω εκτός κάμερας, γιατί είναι πολύ σφιχτός αυτός εδώ πέρα, αυτό το σημείο του μυρού. Λοιπόν, μετά αποσυνδέουμε από εδώ πέρα τα χέρια και τα ανοίγουμε έτσι ακριβώς. Κλείνουμε αυτά εδώ προς τα πίσω, έτσι. Αποσυνδέουμε αυτό εδώ πέρα το κομμάτι και το φέρνουμε έτσι προς τα κάτω. Και τώρα θα προσπαθήσουμε να τραβήξουμε αυτό εδώ πέρα το κομμάτι προς τα έξω, το οποίο είναι αρκετά σφιχτό. Αυτή η φιγούρα έχει σημεία που ζορίζεις πολύ και δεν μου αρέσει. Λοιπόν, αφού το βγάλαμε, το ανοίγουμε έτσι προς τα πίσω και το γυρνάμε 180 μοίρες, έτσι ακριβώς. Γυρίζουμε όλη τη μέση 180 μοίρες, έτσι ακριβώς. Αυτά εδώ πέρα τα κλείνουμε προς τα κάτω. Λοιπόν, και μετά ανοίγουμε εδώ πέρα το στήθος, από εδώ, βγάζουμε προς τα έξω το κεφάλι και το κουμπώνουμε εδώ πέρα, το γυρίζουμε το κεφάλι του από την άλλη πλευρά και
αυτές εδώ πέρα οι δύο οι μοβ υποδοχές θα μπουν σε αυτές εδώ πέρα τις δύο τις τρύπες. Έτσι ακριβώς. Και τώρα θα χρησιμοποιήσουμε αυτόν τον σύνδεσμο εδώ πέρα για να κουμπώσουμε αυτό εδώ το κομμάτι με αυτήν εδώ πέρα την υποδοχή. Δεν είναι και το πιο εύκολο σημείο της μεταμόρφωσης. Κατεβάζουμε και το χέρι προς τα κάτω για να μην μας ενοχλεί. Έτσι ακριβώς. Ωραία. Και τώρα αυτές εδώ πέρα οι δύο υποδοχές θα μπουν σε αυτές εδώ πέρα τις τρύπες και αυτές εδώ πέρα οι άσπρες υποδοχές θα μπουν σε αυτές εδώ πέρα τις τρύπες. Ωραία. Και αφού το κάναμε αυτό, ξεκουμπώνουμε τα χέρια, τα ξετυλίγουμε, τα γυρνάμε από την άλλη πλευρά βάζουμε το κανόνιό μου εδώ πέρα σε αυτή την τρύπα, βάζουμε και αυτά εδώ πέρα τα κομμάτια πίσω από τα χέρια του και ο Spartan είναι έτοιμος στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Αν και δεν διαβάζω τα IDW comics, δεν τα έχω διαβάσει ποτέ, δεν γνωρίζω το story τους, αλλά αυτή η φιγούρα είναι καταπληκτική, είναι υπέροχη, είναι πανέμορφη φιγούρα. Την πήρα πραγματικά μόνο και μόνο για την ρομπότ μορφή της. Στον Spartan έχω βάλει και τα Reprolables αυτοκόλλητα. Όπως βλέπετε δεν τα έχω βάλει όλα. Αυτές τις κίτρινες τις σημάνσεις τις είχε όταν ήταν στα ορυχεία μαζί με τον Megatron προτού ξεσπάσει ο πόλεμος των Autobots με τους Decepticons, και τον έχω κρατήσει χωρίς τις σημάνσεις. Λοιπόν, τα αυτοκόλλητα για αρχή, αυτοκόλλητο έχει μπει εδώ πέρα στο κεφάλι του, αυτό εδώ πέρα είναι αυτοκόλλητο, το Autobot σύμβολο είναι αυτοκόλλητο, αυτά εδώ πέρα τα δύο τα μπλε είναι αυτοκόλλητα, εδώ στο όπλο του, στο κανόνιό μου, αυτά εδώ τα δύο είναι αυτοκόλλητα, αυτά εδώ πέρα τα δύο στην πλάτη του, τα μπλε, είναι αυτοκόλλητα, εδώ στα γόνατα, αυτά εδώ πέρα τα δύο είναι αυτοκόλλητα και τέλος εδώ πέρα στις πατούσες, αυτά εδώ τα δύο είναι αυτοκόλλητα. Λίγα αλλά πολύ ωραία τα αυτοκόλλητά του. Τώρα το μόνο παράπονο που έχω σε αυτήν την μορφή, στη ρομπότ μορφή, είναι ότι αυτά εδώ πέρα τα κομμάτια βγαίνουν πολύ εύκολα και είναι αρκετά ενοχλητικά όταν βγαίνουν. Λοιπόν, τώρα όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κανόνιό μου πηγαίνει πάνω κάτω, περιστρέφεται κιόλας, το κεφάλι του επίσης περιστρέφεται 360 μοίρες, κοιτάζει πάνω, κάτω, έχει μια κλίση αριστερά, δεξιά, τα χέρια του περιστρέφονται
360 μοίρες, πηγαίνουν πάνω κάτω, περιστρέφονται εδώ πέρα σε αυτό εδώ το σημείο. Έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ πέρα στον αγκώνα. Η γροθιά είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε έχουμε ένα ευρύ φάσμα κινήσεων και επίσης η γροθιά περιστρέφεται. Έχουμε και περιστροφή εδώ πέρα στη μέση. Τα πόδια πάνε μπρος ως εδώ, πίσω ως εδώ, πάνω ως εδώ, κάτω. Περιστρέφονται σε δύο σημεία εδώ πέρα στο πόδι, εδώ και εδώ. Λυγίζει εδώ πέρα στο γόνατο και η πατούσα είναι σε σφαιρική άρθρωση. Έχουμε ένα ευρύ φάσμα κινήσεων και πηγαίνει πάνω κάτω, αριστερά, δεξιά και περιστρέφεται. Πάρα πολύ ωραία η άρθρωση πάνω στον Spartan. Επίσης μπορεί να κρατήσει το όπλο του πάρα πολύ άνετα. Ορίστε. Και θα χρησιμοποιήσουμε τώρα αυτά εδώ πέρα τα αξεσουάρ. Οι γροθιές αφαιρούνται και μπορούμε ας πούμε να βάλουμε το αλευτικό καμάκι το τοποθετούμε εδώ πέρα και είναι κάπως έτσι. Μπορούμε να βάλουμε επίσης άμα θέλουμε και το τρυπάνι του. Και είναι κάπως έτσι. Πάμε να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα δούμε το Spartan δίπλα σε μια Masterpiece φιγούρα, τον Masterpiece Ironhide, και δίπλα σε μια Leader Class φιγούρα, το Generations Jetfire. Εδώ θα δούμε τον Spartan δίπλα σε δύο Voyager Class φιγούρες, τον Generations Roadbuster και τον Generations Springer. Όπως καταλαβαίνετε, ο Spartan είναι μία Voyager Class φιγούρα. Και τέλος θα δούμε τον Spartan δίπλα σε μία Voyager Class φιγούρα, το Generations Wheel, και δίπλα σε μία Deluxe Class φιγούρα, το Generations Drift. Κάτι που ξέχασα να σας δείξω και για την άρθρωση στην πατούσα είναι ότι και το πέλμα του εδώ πέρα έχει άρθρωση. Μπορεί να πάει έτσι προς τα πάνω. Επίσης μπορούμε να βγάλουμε και τα κανόνια από εδώ πέρα από την πατούσα του για έξτρα όπλα. Και να σας δώσω και μία πλήρη περιστροφή της φιγούρας. Όπως βλέπετε δεν έχει καθόλου backpack, όλα είναι πάρα πολύ ωραία σχεδιασμένα επάνω στην φιγούρα. Πάρα πολύ όμορφη φιγούρα. Μου αρέσει πάρα πολύ και το κεφάλι του πως το έχουν κάνει. Πανέμορφο. Πάρα πολύ ωραίο head scout. Λοιπόν, πάμε να μεταμορφώσουμε τώρα τον Spartan πίσω σε όχημα μορφή. Καταρχήν μπορείτε να το μεταμορφώσετε να έχει επάνω το αλευτικό καμάκι και το τρυπάνι, αλλά θα σας είναι πιο εύκολο εάν έχετε τη γροθιά επάνω στο χέρι του. Για αρχή θα αφαιρέσουμε το κανόνι ώμου του, θα αφαιρέσουμε και αυτά εδώ πέρα τα κομμάτια γιατί ούτως ή άλλως θα μας βγουν στην πορεία. Θα γυρίσουμε τα χέρια από την άλλη πλευρά και θα τα διπλώσουμε. Αυτή εδώ πέρα η υποδοχή θα συνδεθεί με αυτήν εδώ πέρα την τρύπα. Και γυρίζουμε τη γροθιά προς τα εδώ.
Μετά αποσυνδέουμε από εδώ πέρα το στήθος, γυρίζουμε το κεφάλι από την άλλη πλευρά, το αποσυνδέουμε από εδώ πέρα και τα χέρια του, τα πάμε έτσι προς τα πίσω, βάζουμε το κεφάλι μέσα και κλείνουμε ξανά το στήθος. Αυτό εδώ πέρα το γυρίζουμε 180 μοίρες, έτσι ακριβώς, και γυρίζουμε τη μέση 180 μοίρες. Σηκώνουμε αυτά εδώ πέρα για να μην μας ενοχλούν και αυτά εδώ πέρα θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ πέρα στα πλάγια. Αυτό εδώ πέρα το κομμάτι το κουμπώνουμε εδώ πέρα. Αυτά τα κομμάτια τα φέρνουμε κάτω μπροστά. Έτσι ακριβώς. Και τα χέρια τα γυρίζουμε έτσι και θα τα διπλώσουμε προς τα μέσα. Αυτή εδώ πέρα η τρύπα θα συνδεθεί με αυτήν εδώ πέρα την υποδοχή. Και αυτά εδώ πέρα συνδέονται μεταξύ τους. Ορίστε. Μετά γυρίζουμε από την πάνω πλευρά του μυρού 90 μοίρες το πόδι και άλλες 90 μοίρες η κάτω πλευρά του ποδιού. 90 μοίρες την πάνω πλευρά, άλλες 90 την κάτω πλευρά. Και τι κάνουμε μετά? Γυρίζουμε την πατούσα και αυτή η υποδοχή θα συνδεθεί με αυτήν εδώ πέρα την τρύπα. Ορίστε. Ξεκουμπώνουμε αυτό και το κουμπώνουμε εδώ πέρα κάτω. Έτσι ακριβώς. Σηκώνουμε τα πόδια προς τα πάνω εντελώς. Ξεκουμπώνουμε τα πόδια από εδώ. Τα φέρνουμε έτσι προς τα μέσα και όσο γίνεται προς τα πάνω τα πόδια. Ωραία, και τώρα θα κλείσουμε και αυτά εδώ. Και τώρα θα συνδέσουμε τα πόδια με το υπόλοιπο μέρος του οχήματος. Τοποθετούμε το κανόνι. Τοποθετούμε και αυτά εδώ πέρα τα κομμάτια.
πιέζουμε ελαφρώς να σιγουρευτούμε ότι όλα έχουν μπει στη θέση τους και ο Spartan είναι πίσω στην όχημα μορφή του. Τελικά συμπεράσματα, υπέροχη φιγούρα, η ρομπότ μορφή είναι καταπληκτική, η όχημα μορφή του, αν και είναι περίεργη, μου είναι αδιάφορη, καλή ποιότητα πλαστικού, ωραία άρθρωση, η μεταμόρφωσή του είναι λίγο περίπλοκη, αλλά αν την κάνεις μερικές φορές τη συνηθίζεις. Οι IDW Comic Fans θα τη λατρέψουν αυτή τη φιγούρα. Σίγουρα είναι μια φιγούρα που αξίζει να είναι στη συλλογή σας. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι. Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.